ακόμα βίντεο με Χάρη 13 και Γιάννης, όπως πάντα. Ναι. Και έχουμε αυτά εδώ. Για πες Γιάννη. Είναι Sour Gummy Cubes. Εδώ έχουμε Twist Pop and Spray και Double Drops. Να αυτό, εγώ είμαι ο καμεράμαν. Ωραία, πάμε να ανοίξουμε αυτό. Ανοίξαμε, αυτό εδώ είναι και πάμε να το δοκιμάσουμε. Το ανοίξαμε, τέλος πάντων. Γιατί το ξέρουμε, άνοιξε το. Πώς ανοίγει? Καλά, κράτα καμεράμαν. Προσπαθώ να το ανοίξω τώρα. Ναι, είναι λίγο δύσκολο γιατί δεν ξέρουμε καν πώς ανοίγει. Δεν ανοίγει, υπάρχει θέμα. Πώς ανοίγει αυτό? Μην δείξω. Άνοιξε μωρέ. Θες να το ανοίξεις εσύ? Έτσι και δείξεις μωρέ. Το σπάσω, δεν μπορεί. Το άνοιξε. Φέρ' το να το δείξουμε. Αυτό είναι. Εδώ μέσα. Σαν τέτοιο. Θα το πιούμε δηλαδή. Εγώ τη μία, εσύ την άλλη. Εγώ παίρνω... Τη φράουλα εγώ. Τη φράουλα το διάλεξε. Φέρε. Κύριε ο Γιάννης. Το πράσινο μήλο. Αυτό εδώ. Θα πάω να δοκιμάσω. Και αντίδραση στο τέλος. Όχι φάντα. Όχι. Δεν είναι κάτι. Δεν έχει κάτι το παράξενο. Αλλά είναι ωραίο, είναι ωραίο. Τώρα η σειρά του φάει. Φράουλα εγώ. Φρέδα. Το στόμα σου κουμπάει και το άλλο μπρο. Παιδιά, ναι, λίγο σαν κρέμα. Ωραίο είναι. Ξινή κρέμα. Δεν είναι ξινό. Ευτυχώς που έχουμε τη φάση. Θερική φάση. Αχ, ωραία. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Είναι αυτό εδώ. Είναι φράουλα όπως βλέπετε. Έχει να ψεκάζεις, αλλά πρώτα έχει αυτό το γλυφιτσούρι. Εγώ θα πάρω το. Ξεκινάει ο Γιάννης. Εγώ θα πάρω το γλυφιτσούρι, γιατί... Για να μην ξυνήσει. Ρίξε. Περίμενε ρε, δεν το έχω ανοίξει όλο. Ρίξε. Είναι αυτό έτσι, το άνοιξα στο περίπου. Και είναι και αυτό εδώ πέρα που το οποίο δεν το έχουμε ανοίξει γιατί είναι σπαστικό. Άνοιξε ο τύπος. Σχεδόν δηλαδή. Είναι μαλάκας. Έπεσε κάτω. Κάτσε. Το δοκιμάσαμε, ήταν πολύ ξύλο. Κανονικά το έχει ρίξει εκεί κάτω και δεν μπορούμε να το πιάσουμε. Εκεί πέρα. Που βλέπετε μια μαυρίλα. Δίνει ένας βλάτος όμως. Και... Κοιτάξτε το γλυφιτσούρι του, να πάει να δει. Να μην πω τώρα. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Εδώ είναι. Αλλάξαμε στούντιο. Ακούγεται και μουσικούλα. Ωραία. Είναι τα Sour Gummy Cubes. Ναι. Τώρα έχω βραχνιάσει και αυτό τα λέω έτσι. Δεν ανοίγουν φυσικά όπως τα άλλα. Δεν ανοίγουν πάλι. Πάλι δεν ανοίγουν. Όμως κάποτε θα ανοίξουν. Χωρίς τον επαγγελματία.
Ναι ρε, το καμεραμάν σου. Είναι αυτά εδώ πέρα, παιδιά. Είναι πολύ ωραία. Και τώρα αυτός θα το ανοίξει. Δεν τον εμπιστεύουμε καθόλου βέβαια. Να το χρυσό το πράγμα. Ναι, το μοντέλι. Ωραία. Και... το άνοιξα. Τώρα, παιδιά. Παιδιά μου. Ναι, άνοιξε στο περίπου. Κοιτάξτε πως είναι από μέσα. Από μέσα είναι αυτά εδώ. Και πάρε ένα. Ναι, πράσινο φυσικά. Ένα. Είναι ξινό. Απλά πώς θα σου ξινιάρει. Έπρεπε να σας είχα δείξει τη μούτρη. Τώρα μου δείξει. Ναι. Πολύ ξινά είναι. Πάρε το κίτρινο που... με κασό. Παιδιά, έχει ρίξει πάντα. Έχει ρίξει. Αυτό το πραγματάκι. Το χρήσιμο. Το πιο χρήσιμο απ' όλα. Έχει ρίξει. Αυτό τι θα ρίξει. Πάμε και κίτρινο. Το κίτρινο. Τι γεύση. Μόνο. Μια χαρά είναι το κίτρινο. Φουλακές μου. Τώρα το κόκκινο. Μάλλον θα είναι το καλύτερο απ' όλα. Όντως είναι πολύ ψηλό. Αλλά έχει γεύση σαν να μυρίζει το λεμόνι. Εγώ κόκκινο. Δεν έχω δοκιμάσει το πράσινο. Έχεις δοκιμάσει ρε το προηγούμενο? Ναι, το δοκίμασα. Ναι, είχα δοκιμάσει. Πράσινο. Ναι. Το πράσινο δεν το έχω δοκιμάσει. Ναι, δεν με νοιάζει. Το καλύτερο. Πάμε κόκκινο. Αυτό. Είναι το καλύτερο. Είναι ωραίο. Μπρος αυτό που δεν ήταν ξινό, ξύνησες. Δεν ξέρω. Άρε. Δεν έχεις δοκιμάσει. Μα είχα δοκιμάσει το πρώτο μπλε. Παιδιά, γράψτε σχόλια. Είχα δοκιμάσει ή δεν είχα δοκιμάσει. Μπλε. Όχι, μα πράσινο. Χοντρός τα φάγει και τα δύο. Προξενίζεται με το μπλε που εγώ το είχα για πανέ. Κοιτάξτε το χέρι. Έφαγα δύο και ένα. Πάμε τώρα για το χειρότερο απ' όλα. Το λιμόνι. Ούτε καν. Παίρνουμε όλα μαζί. Παίρνουμε όλα μαζί. Αν είναι κόκκινο. Θα παίρνω όλα μαζί. Τώρα να γίνει όλες τις γεύσεις. Δηλαδή να είναι η χειρότερη απόφαση που πήρε κάποιος σε όλο τον κόσμο. Πάμε, θα κάνω, εντάξει. Όλα μαζί. Ένα, δύο, τρία. Δεν έχω πάντα. Μπορώ. Κοιτάξτε εδώ. Τα έχω φτύσει όλα. Δεν μπορώ. Είναι πάρα πολύ ψηλό. Παιδιά, έχω πέσει κάτω. Ό,τι χειρότερο. Γράψα σχόλια αν θέλετε να τα πάρετε ή να τα κάνω giveaway. Σκύρο. Περνάμε τέλεια μου. Κάπου μαθημένα παιδιά.
κάνει όλα. Θα πάρουμε παπούτσια από Nike. Τι να του πάρουμε, ή αυτά? Όχι αυτά, εντάξει. Θα του πάρουμε παπούτσια 150 Jordan. Θα του πάρουμε ένα ζευγάρι Jordan. Αλλά θα μας πει Πανάθα ή Ολυμπιακός? Πανάθα. Αν μας πει Ολυμπιακός θα βρούμε... Αν μας πει Πανάθα θα είναι λίγο δύσκολο γιατί δεν έχει πολύ πράσινα Jordan, αλλά εντάξει θα τα βρούμε. Ή μπορούμε να πάρουμε και κόκκινα Jordan στους Παναθηναϊκούς, γιατί τα Jordan, τα κόκκινα είναι τα πιο συνηθισμένα, εντάξει. Να το παραδεχτούμε αυτό. Να το παραδεχτούμε. Αλλά όλοι είμαστε Πανάθα, παιδιά. Όλοι Πανάθα. Αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο. Περίμενε να πούμε και κάτι τελευταίο. Θέλω να γράψω στη σχόλια ποιος είναι θύρα 7 και ποιος είναι θύρα 13. Και αν έχει έρθει κάποιος στη σκύρο εδώ. Και σας παρακαλούμε, κάντε subscribe, γιατί προσπαθούμε να φτιάξουμε τους 100 subscribers, γιατί είπαμε πως θα δείξουμε πρόσωπα τότε. Κανονικά στους 10.000. Ναι. Στους 10.000 παίρνουμε την ασημένια πλακέτα και όταν πάρουμε την επόμενη ασημένια θα την κάνουμε giveaway. Καλά, μάγκες μου, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε κάντε like και subscribe και πατήσετε εδώ και ξεκινήσει. Δυστυχώς. Αυτό ήταν το βίντεο. Αλλά τώρα το YouTube είναι ό,τι θέλετε θα είστε. Όλες οι ομάδες είναι καλές. Απλά εμείς είμαστε τώρα Παναθηναϊκοί. Ciao! Αλλά λέμε στο επόμενο βίντεο. Χάρη 13 και Γιάννης 13.